Δικλώ από εκεί, δικλώ από εδώ και δεν θωρώ κανένα. Εφίασαν τα κόνια μου και πήγανε στα ξένα. Δεν μπορώ τα μάτια μου ψηλά να τα σηκώσω. Τις καημένες μου καρδιάς παρήορκα να δώσω. Παντρεύτηκα την ημέρα του κατακλυσμού, του Αγίου Πνεύματος. Και έκανα ένα μωρό και πέθανε το πρώτο τέλεια το μωρό. Γέννησα το στο Γιαντρονί. 3 μηνών ήσουν και πέθανε. Γέννησα τον παπά σου και το Δήμο με την πεζούνα, ήταν μαμμού, σπουδασμένη. Και γέννησα τους τσούσους δυο. Ο Κώστας μου γεννήθηκε μονιχόν του, εστρέχουν και χαμέ. Έπιανε με πόνο και φωνάτισα και με χαμέ και έφτηκε. Ήρθε η Πογιακίνα μάνα μου και έσασε με. Το Μάριο έπια στο νοσοκομείο. Ήμουν αγκαστρωμένη και πήγα παρπαϊτή που ήταν στο κάτω χορκό μου, ήταν ο Τάμπας. Εκτάθηκα και απόξω και ήρθε το λεωφορείο ο Θεωρής έβγαλε το έξω και πήρε με στο νοσοκομείο. Κυριακή ημέρα. Και την ημέρα που γέννησα εγώ γέννησα και μια κυριγκύρισα από εκείνες που μείνησαν που κάτω σε ελιές. Περάσαμε μάνα μου ψηλά χαμηλά, ανιώσαμε τα παιδιά μας. Βάσα να τον βασάνω, παιδάκι μου, βάσα να τον βασάνω. Το είπα αυτός. Δόξα σε ο Θεός. Ήμουν δουλευτήνα και έβγαλα τα πέρα. Μια λίρα την ημέρα να πλυνίσκεις όλη μέρα στα τσάρουχα. Έπιανα κάτι καπάλια ιόνι, γιατί εμάθηκουν τα. Εθέριζα για το κλειστάρι, απκαιρώσω το κρυάς. Εφταρία για την ΟΚΑ. Πήγαινα και στην Αρκαδική, στην εταιρεία. Όξα σε ο Θεός, έβγαλα ουσιανά μέτσινος και έπια σύνταξη. Σύνταξη 13 λίρες με δώκαση. Και ο παππούς σου ύστερα έπιαν πουλό. Ο τυραννισμένος, ο βασανισμένος. Ο Θεός μακαρίσει του. Αλήθεια δίνω, με έδωκα μέσα σε μια οικογένεια πολλά καλή. Που ήταν ο άντρας μου. Αγαπούσαμε τα αδέρφια του. Αρμάσαμε έστω τους. Και συνήθισαμε και όλες ήταν καλά πλάσματα. Εκτιμούσαμε ο κόσμος επειδή ήμουν έτσι ήσυχη, καλή γυναίκα. Δεν μου τόσο μακαρής ο Βιάτσης. Άντε ρε κοπέλια, να έρθετε να μπείτε κουμπάρι, να υποστηρίξουμε την κοπέλου αν την ξέρει. Και σύναξε τα παιδιά ούλα και βάλε μου τα κουμπάρους. Ο Θεός μακαρίσει τους. Και του καλού αθήμιο μάνα μου και του κακού. Άρμασα 6 αντρόιν αλήθεια. Ήταν και στο κουμπάρος μου ο Κώστας ήταν από τις Πλάτρες. Και διορίσαν το μέσα επιστάτη να ισοπεδώσει τα χωράφια να κατεβαίνουν τα αερόπλανα. Ήταν ελεύθερος. Ασόφρω και μια κοπέλα λαλό του αφού είσαι ελεύθερος. Λαλή μου ναι, να με βρεις κοπέλα, λαλή μου. Να σου έβρω λαλό του, ήταν να μείνεις ελεύθερος λαλό του. Τι βρά του γενέκα, έκαμε μια κόρη και 2 ιούες. Τον Κώστα μου βάφτισε το. Έκαμε βαφτίσα σαν το γάμο. Έσφαξε πρόβατα. Εσύναξε τους φίλους του και κάμαμε τα βαφτίσα. Έτσι αν επιτρέπεται μου τον Εγγλέζο και λέω του κουμπάρει να πάω να δουλεύω και εγώ λέω του και ακούω τσακίρι που κόκκουν οι άλλες. Δηλαδή μου, μα αν επιτρέπεται να έχεις μωρό, δηλαδή. Άρη, έπαιρνα το και πήγα έκαμα του και ακριβατούι με το άσχερο και βάλα το μες στον ποταμό για με και πέφτει. Κάθε μεσομέρι κουρτίζε νερά. Μια ημέρα, τέλεια δειλινή, έκαμε νερά πολλά, μα πάρα πολλά. Πήγαμε τρυπώσαμε και με πόνο κουλουράτος και νύχτωσε. Πήρα και μια κοτσάκαρη να απέζει του μωρού. Είπε να κατέβει ποταμός, Δίνο μου, είπε να κατέβει ποταμός, έπαιρνε τον κόσμο. Οι άλλοι πιάμε το μονοπάτι, ρέξαμε. Κατέβηκε και το ορκάκι που είχε να ρέξω. Πόλη είναι μέσα στον ποταμό και πιάνε από το ορκάκι. Τώρα δεν μπορεί να κάνω άλλο. Δεν έδωσε να ρέξω και το μωρό και την κοτσάκαρη. Αποφάσισα και κράουν το μωρό και μπήκα μέσα. Ρέξα το μωρό, έβαλα το χαμέ, τρέχα στράτες. Ξαναστράφηκα και πιάσα στη λουρούγκα βαλούρι και έρεξα και εκείνη. Με τσιόν του ποταμόν ούλου. Εκκινδυνεύσαμε να μας πάρει. Πολλά βασάνα έτραψα. Δόξα Τω Θεώ, δόξα Τω Θεώ. Δόξα Τω Θεώ. Μέσα έβαλε με 30 φιλίδια να πούφια από το άλλο σπίτι. Φάμε ψωμί και χορτάσαμε. Επικέρωνε με και ακριβά.
Έδιαμα και πράγματα. Και έτσι μου και το μωρό. Εβοράσαν του και ποδηλατούι, του παπά σου. Ναι. Αγάπαν τον πολλά, δηλαδή μου μπορεί να το γεννήσει, να το βγάλει Μιχαλάκι. Άκυβετ ήρθε με την ημέρα του. Τα Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Χάρηκε πολλά που σε βγάλα το μωρό Μιχαλάκι. Πήγαινα και πλύνεις κάτι μες στο υπόγειο. Και έρχεσουν και στέκεσουν κοντά μου να συντυχάνουν. Ήταν καλή η γυναίκα μάνα μου. Ο κύριος της ήταν ο Θεοφάνης. Ο Θεοφάνης και ο Δέρβης ήταν αδέρφια. Είχε έναν αρφό. Και παντρέτσιν έξω το κοπέλι. Έρεξαν τρενάκι, ελαλούσι και κούτσισε τον άνθρωπο και πέθανε. Και ο γιατρός ο Δέρβης έφκανε του έναν πείμα. Μου είναι δύσκολο πολύ και σ' αρετάσου να ξεμνήσω, αλλής μόνη δε χρυσέ σωρή, ίσως πολλά σ' αφήσω πίσω. Της ατσικής τα χώματα ετσάφην το κορμί σου και μέσα στην παράδεισο να βρίσκεται η ψυχή σου. Τόσα χρόνια και εθιεβάσαν τους στην εφημερίδα και έμαθα. Ήμουν αγράμματη και μακρολουούμουν ό,τι να πούν και μάθαινα τα. Ο νους τα κουμανταριούλα μου. Άμα έχεις τα φρένα σου, ούλα παρπατούσεις. Ήμουν όξυπνη κοπέλα και τίμια πολλά. Δεν πρόσβατα κανένα. Με τους γονιούς μου, με το χορκό μου, με τη γενιά του αντρός μου, με τον άντρα μου. Ο αθώος της τιμής, δοξασμένος. Τίμια γεννήθηκα, τίμια είναι να πεθάνω. Τούτον άκουσα το στον αγρό που μου μπορώ. Να πάρω έναν ανήφορο, να βγω σε κορφοβούν, να βρω κλαράκι φουντωτό και ρεζιμιό λιθάρ, να βρω και μια κρυόβρυση να ξαπλωθώ στο λύσιο, να πιω νερό να δροσιστώ, να πάρω μια ανάσα, να αρχίσω να συλλογιστώ τι ξένες κι στα πάθη. Αν πέσουνε στη θάλασσα, πνίονται τα καράβια. Αν τα βαστάξω στην καρδιά, με φαρμακώνουν. Αν πέσουνε στη μαύρη γη, χορτάρι δεν φυτρώνει. Είπαν τον αγρό μες στο σχολείο τα μωρά του. Πήγαμε που είχε να κάνουν εξετάσεις. Και που πήγα πρώτα που με ανιώσασαι, ήταν δικηγόρος. Ήταν που το κάνει μακλή. Και πήραμε να παίζω με το μωρό του. Ήταν κομμωδικία τα χορκά, μάνα μου. Δικαστήρια. Πήγαιναν οι δικηγόροι, οι δικαστάοι και δικάζασαν τον κόσμο μες στα χορκά του. Στο παριοχώρι, στον αγρό, πήραμε μαζί τους. Και πήγαμε στις εξετάσεις που κάναν τα μωρά. Ήταν ένα ωραίο σχολείο του αγρού, να πάει και να δεις τριανταφυλλιές δυο κάμουν, γεμώσαν τα περβόγια. Κόφουν τα και κάνουν τα ροδόστρεμμα και γλυκό, τριανταφυλλιά. Τότε που γεννήθηκε ο Κληρίδης και δεν βρίσκασαι να την πλύνουν τη γυναίκα του και έβαλαμε με έναν και πιτσάρισα τα γεμάτα εις γέννας, έτσι καμιά 10 χρονών αν είναι. Ας πω το στρατιώτη. Ναι. Καημένη μαναχείρευσε απάνω στον αθόν της, με δυο παιδιά στην αγκαλιά, το μόνο θησαυρόν της. Στον αγκόρι ήταν το γιος. Ήρθε καιρός στον πόλεμο να πάει το παιδί της, το αγκαλιάζει, το φιλί, του δίνει την ευχή της. Ποιος είδε ποιος απάντησε να μάχουν τελειοντάρια και δράκονται να πολεμούν με τα βαριά κοντάρια. Έτσι κι ο γιος της πολεμά στην κάθε μια τη μάχη, τρέμουν τα όρη τα βουνά, ραγίζονται οι βράχοι. 4 χρόνια πέρασα, ακτίνες ρογολάνε και μετά 3 ημέρες την Ελλάδα χαιρετάνε. Και μάγκια της ελευθεριάς λάμπουνε στα κλονάρια, μάνα, πού είναι ο Αυγερινός, ρώτα τα παλικάρια. Τον είδα, μα τι να σου πω, λέγε και μη φοβάσαι, δεν έχω στόμα να σου το πω, η μάνα του θενάσει. Με εγκυτρινίζει λέγε μου, ξάστερα παλικάρι, τον είδε σε πολέμησε, έπεσε σε λιοντάρι. Ένα λιοντάρι τι θα πει την ύστερη του ώρα. Έλα παιδί μου, δείξε μου τον τάφον του επάνω, με σένα με τις κόρες μου τους γάμους να κάνω. Αντί πικρόσιμα πικρά είχα χαρές καμπάνες, έτσι πεθούν τους ήρωες Ελληνοπούλες μάνες. Μπράβο,